Και εγώ ευχαριστώ την αγαπητή Ζωή Στράτζαλη, τη διοργανώτρια του συμποσίου αυτού, για την πρόσκληση βεβαίως, και είναι πολύ σημαντικό το ότι πήρε την πρωτοβουλία να οργανωθεί για πρώτη φορά κάτι τέτοιο, και επόμενο είναι και ο καθένας να δώσει τη δική του συμβολή ανάλογα με το θέμα που έχει επιλέξει. Αυτό το οποίο διάλεξα εγώ όταν μου έκανε την πρόσκληση συμμετοχή σε αυτό το συμπόσιο είναι κάτι με το οποίο έχω ασχοληθεί πολλά χρόνια βέβαια, αλλά είναι και ασυνήθιστο. Πώς χρησιμοποιούνται τα αρώματα στην ιερατική τέχνη. Και οφείλω βέβαια ευθύς εξ αρχής να διευκρινίσω κάποιους όρους. Τι είναι η ιερατική τέχνη, γιατί είναι και αυτή άγνωστη σήμερα. Κάποτε ήταν πολύ γνωστή. Αυτά που θα σας μεταφέρω είναι σταχυολογήσεις από ένα βασικό σύγγραμμα του Πρόκλου περί της ιερατικής τέχνης των Ελλήνων, το οποίο έχουμε εκδώσει μάλιστα από τις εκδόσεις Ηλιοδρόμιων. Η ιερατική, θα λέγαμε, είναι η τέχνη που μας φέρνει σε επαφή με το ιερό. Αυτή δηλαδή η τέχνη, τόσο παλαιά, που αναγνωρίζει το ιερό και μας συνδέει με αυτό. Δηλαδή δεν αρκείται στο να διαπιστώσει τι είναι το ιερό και η ιερότητα, αλλά να μας φέρει σε επαφή με αυτό. Άρα, υπ' αυτή την έννοια είναι θεωρητική, αλλά και ταυτόχρονα πρακτική. Ιερό, θα λέγαμε, και αυτή τη λέξη δεν πρέπει να την προσπεράσουμε, ιερό είναι αυτό, όπως έχει καταλήξει στη σημερινή μας γλώσσα, αυτό που είναι γερό. Αυτός που είναι γερός είναι ιερός. Γιατί μία από τις έννοιες του ιερού είναι ότι είναι ακμαίος και ισχυρός. Αυτό είναι πολύ άγνωστο, και μια άλλη έννοια του, που είναι και η κύρια, είναι ιερό είναι αυτό που μετέχει του Θείου. Άρα ιερός είναι αυτός που μετέχει του Θείου και μας φέρνει σε επαφή με το Θείον ή φέρνει το Θείον σε επαφή με εμάς. Άρα είναι μια τέχνη σύνδεσης του ανθρωπίνου επίπεδου και του Θείου επίπεδου. Ξεχασμένη τέχνη. Ο Πρόκλος μας λέει ότι την ασκούσαν οι Έλληνες αυτή, η ιερατική τέχνη των Ελλήνων. Οπότε δείτε λοιπόν τι είναι το ιερό. Είναι αυτό που σχετίζεται με την ιερότητα των πραγμάτων, και η ιερότητα δεν είναι εμφανής, δεν είναι βέβηλη και προσβάσιμη στους πάντες, πρέπει να την ανακαλύψεις. Πρέπει δηλαδή να δεις εκείνη την κρυφή όψη των πραγμάτων, όπως το λέει και ο Ηράκλειτος, φύσης κρύπτεσθε φιλή. Όχι επειδή είναι ιδιότροπη, όχι επειδή αποφεύγει, αλλά επειδή αυτή ακριβώς είναι η φύση της. Έτσι λοιπόν μας δίνει την ιερότητα, μας δίνει την ιεροπρέπεια, λέμε έγινε κάτι με ιεροπρέπεια, μας δίνει τον ιερέα και την ιέρεια. Και σε αυτή την θέση, ιερεύς και ιέρεια, η αρχαία ελληνική παράδοση ανέδειξε σε ισότιμη βάση, κάτι που οι νεότερες εξελίξεις, οι θρησκευτικές, δεν το σεβάστηκαν, κράτησαν μόνο την ιεροσύνη, μόνο για τον άνδρα. Ενώ στην αρχαία Ελλάδα είχαμε ισότιμη σύνδεση και άρα είχαμε μια ισορροπία. Αυτά που μας ανέπτυξε και ο προηγούμενος ομιλητής, Yin Yang με τους Κινέζους, εμείς το έχουμε Άρεν Θήλη. Το έχουμε δηλαδή, είναι το Άρεν και το Θήλη στοιχείο, το οποίο το ανιχνεύουμε και το διαπιστώνουμε με την ιερατική τέχνη στα πάντα. Στα ζώα, στα φυτά, στον ίδιο τον πλανήτη που κατοικούμε. Περιοχές που έχουν ενέργεια θηλυκή λέμε, κοιλάδες, όπου ρέει το νερό, όπου έχουμε δηλαδή μια θηλυκή ενέργεια, βλάστηση πολύ, νύμφες, Διόνυσος, Πάνας. Περιοχές που έχουμε ξηρότητα και έχουμε μια ας πούμε βουνοειδή διάπλαση, είναι περιοχές άρενες. Αυτές τις λέγανε λοιπόν, τις θήλιες περιοχές τις λέγανε νήσια, και από εκεί μετά Διονύσια, και αυτές που είχαν την άρενα διάπλαση τις λέγανε Σούνια. Άρα η λέξη δηλαδή Σούνιο που μας έχει μείνει στην Αττική σημαίνει εισχώρηση μιας δύναμης μέσα στο υγρό στοιχείο. Σούνιο, απόλυξη ξηράς που εισχωρεί μέσα στην υγρότητα. Ενώ το νήσιο είναι πάντα κοιλάδα, εκεί που είναι οι νύμφες και εκεί που μεγαλώνει ο Διόνυσος.
Έτσι λοιπόν η ιερατική θα λέγαμε ότι είναι η τέχνη εκείνη, όπως μας την λέει ο Πρόκλος, που έχει τρία κύρια στοιχεία. Χρησιμοποιεί την κατάλληλη θέση, η εν καλό θέσεις, λέει ο Πρόκλος, τον κατάλληλο καιρό, χρειάζεται δηλαδή ο κατάλληλος καιρός, ο πρέπον καιρός, και το τρίτο στοιχείο είναι ο οικείος τρόπος με την χρήση των υλών. Άρα το τρίτο στοιχείο που μας φέρνει εδώ στο θέμα μας, ότι η ιερατική χρησιμοποιεί με τον οικείο τρόπο. Οικείος τρόπος σημαίνει πρέπει να γνωρίζεις, δηλαδή δεν θα το κάνεις τυχαία και κατάλληλα, πρέπει να το κάνεις χρησιμοποιώντας κάποιες ύλες. Ποιες ύλες χρησιμοποιεί η ιερατική τέχνη? Πάρα πολλές. Χρησιμοποιεί θυμιάματα, βότανα, χρησιμοποιεί αρώματα. Και ερχόμαστε δηλαδή σε αυτό ακριβώς που είναι και το θέμα μας. Ότι δηλαδή χρησιμοποιεί, ένα από τα βασικά πράγματα που χρησιμοποιεί είναι το άρωμα. Τώρα, η ιερατική, λέει ο Πρόκλος, ως τέχνη, σαφώς ανιχνεύει το ιερό και το υπηρετεί, άρα έχει χρέος να το διατηρήσει, και βεβαίως δεν είναι αυτός που κάνει κάτι χωρίς να γνωρίζει αυτό που κάνει, δεν είναι παπάς δηλαδή, δεν είναι παπαδική η ιερατική, οπότε κάνει κάτι απλά επειδή φοράει κάποια άμφια και κάνει κάτι, και όταν το ρωτήσεις γιατί το κάνεις αυτό, δεν μπορεί να σου δώσει λόγο. Άρα είναι τέχνη υπό την έννοια ότι αυτό που κάνει το κάνει με νου, έχει νόημα αυτό που κάνει και το κάνει με μέθοδο και γνωρίζει το επιδιωκόμενο αποτέλεσμα. Δηλαδή το επιδιωκόμενο αποτέλεσμα της ιερατικής δεν προκύπτει τυχαία, είναι ζητούμενο και ξέρουμε πότε έχει επιτυχία ή πότε έχει αποτυχία. Επίσης, λέει ο Πρόκλος, η ιερατική είναι και επιστήμη. Επιστήμη με την έννοια ότι την διερευνάς και μπορείς να δώσεις λόγο για αυτήν. Έχεις δηλαδή λόγον διδώνει και λαμβάνει. Δηλαδή μπορείς να εξηγήσεις γιατί συμβαίνει αυτό, γιατί εκεί επέτυχε και γιατί εκεί σε κάποια άλλη περίπτωση δεν επέτυχε. Δηλαδή ανιχνεύει το πεδίο δράσεως εδώ που είμαστε, το ανθρώπινο, όλων των αιτίων, των φυσικών, των δαιμονίων αιτίων, των θείων αιτίων, των ανθρωπίνων, και αν αυτά τα αίτια είναι όλα μαζί και συγκροτούν ένα σύνολο, λέει ο Πρόκλος, η ιερατική δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Είναι κάτι υπέρτερο. Αν όμως υπάρχουν αντίθετα αίτια και υπάρχουν αίτια που οδηγούν προς το νοσηρό ή προς το υγιεινό, προς το καλό ή στο κακό, τότε η ιερατική τι κάνει? Εκεί είναι ακριβώς η τέχνη της, θα σας το πω ακριβώς όπως το λέει. Παραγωμένη ιατρική, δηλαδή όταν παράγεται, δημιουργείται, εκτελείται, επιτελείται από τον ιερουργό, λύει τας από τον βλαπτόντων απορίας, τες από τον ωφελούντων ημάς, χρωμένη συνεργής δυνάμεση. Δηλαδή, η ιερατική έρχεται εκεί και βλέπει ποια αίτια είναι τα βλαπτικά, τα αποδυναμώνει. Ποια αίτια είναι τα ωφέλιμα, τα ενισχύει. Να η χρήση των υλών. Οπότε, χρησιμοποιεί συνεργές δυνάμεις, οι κατάλληλες ύλες. Έτσι. Οπότε, διαλύονται κατά κάποιο τρόπο οι επιδράσεις των όσων μας βλάπτουν, όταν εμείς ξέρουμε να χρησιμοποιήσουμε ως συνεργές δυνάμεις τα όσα μας ωφελούν. Και όταν βέβαια είναι το ζητούμενο να έρθουμε σε επαφή με την ιερότητα και με το θείο, θέλουμε μία αναγωγική δύναμη. Γιατί η καταγωγική δύναμη μας πάει και από μόνη της, λόγω βαρύτητας. Άρα λοιπόν χρειαζόμαστε να συνεργήσουμε με την εμπήρια διάσταση της φύσεως. Αυτό που λέει ο Πρόκλος, να ανάψουμε μέσα μας το αναγώγιον πυρ. Αναγώγιον αψάμενη πυρ έλκεται εσ' αθανάτους. Δηλαδή, αυτό το πυρ, όταν το χρησιμοποιούμε και μέσα του, άρα και ο ιερουργός πρέπει να λειτουργεί συμπαθητικά με αυτό που κάνει, δεν μπορεί να είναι αποξενωμένος από αυτό που κάνει, έτσι δεν είναι? Το αντιλαμβανόμαστε αυτό. Και γίνεται ο ίδιος αναγωγεύς. Και στην αρχαία θεολογία, ψυχών αναγωγεύς, αποκαλείται ο ίδιος ο ήλιος. Ο ήλιος και πιο εσωτερικά ο Απόλλων,
ονομάζεται αναγωγεύς ψυχών, ανάγητας ψυχάς. Ενώ άλλες θεότητες κατάγουν τας ψυχάς. Οπότε λοιπόν δημιουργείται αυτή η ισορροπία. Ας πάμε τώρα στο, ελπίζω να έγινε αντιληπτό ότι η ιερατική δεν είναι εύκολο να την ασκήσει κανείς. Πρέπει να έχει φιλοσοφική παιδεία και δεν αρκεί να έχει τελειώσει μία ιερατική σχολή εντός εισαγωγικών, να λέει κάποιες ψαλμοδίες και όταν ρωτάς τον παπά γιατί κάνεις αυτή τη χειρονομία, όπως μικροί και περίεργοι ρωτούσαμε, λέει δεν τα ρωτάμε αυτά παιδί μου, αυτά έτσι τα βρήκαμε, έτσι τα έχουμε, δεν μπορεί να σου δώσει εξήγηση. Άρα δεν είναι ιερεύς, είναι παπάς. Απλά φοράει κάποιο άμφιο και κάνει αυτό. Αυτό δεν ωφελεί κάπου, δεν οδηγεί πουθενά, είναι μια μηχανικότητα, περιορίζεται στο πεδίο της μηχανικότητας. Άρα η ιερατική ως τέχνη έρχεται να χρησιμοποιήσει ύλες, τις οποίες βέβαια πρέπει να γνωρίζει τι ιδιότητες έχουν. Και εδώ έρχονται οι αρωματοποιοί, έρχονται αυτοί που γνωρίζουν τις ύλες, αυτοί που κατασκευάζουν τα θυμιάματα και πρέπει να μας πούνε τι ακριβώς κάνει το κάθε ένα από αυτά. Και βεβαίως, ιδίως το άρωμα και ιδίως τα θυμιάματα, θα περιοριστώ μόνο εκεί, έχουν να κάνουν με την οσμή, με την όσφρηση. Έτσι. Και θα σας δώσω μερικά παραδείγματα από την γραμματεία μας, όπου έχουμε τη λέξη οσμή. Υπάρχει όμως και ο τύπος οδμή. Οδμή που μας δίνει τη ρίζα όντορ, που περνάει στις άλλες γλώσσες ως οσμή. Και δωρικά λέγεται οδμά. Οδμή και οδμά, η οσμή. Αυτό που έχει καλή οσμή είναι εύωσμον. Αυτό που δεν έχει καλή οσμή λέγεται δυσοσμον ή κάκοσμον. Ευωσμία ή κακοσμία. Αυτό που έχει ελαφριά ή βαριά οσμή μπορεί να είναι ελαφρίοσμον ή βαρίοσμον. Αυτό που έχει καλή πάλι επίσης λέγεται ευωδία ή δυσοδία. Τι συμβαίνει τώρα, πώς εξηγείται αυτό μέσα από την παράδοση. Ευωδία παράγουν αυτά τα οποία έχουν εμπειρία δύναμη. Όπως λέει και ο Πρόκλος, λέει και ο Αριστοτέλης σε κάποια έργα του, ότι δηλαδή έχουν μία εμπειρία διάσταση μέσα, οπότε δημιουργούν ευωδία, ενώ τα βαριά και ψυχρά δημιουργούν μια δυσοδία, γιατί είναι καταγωγικά. Λοιπόν, υπήρχε η έκφραση, όταν μια τελετή αρχαία ήταν επιτυχημένη, έλεγαν ευωδιάζει η τελετή αμβροσία και νέκταρ. Χρησιμοποιούσαν δηλαδή αυτό, ευωδιάζει αμβροσία και νέκταρ, που αμβροσία και νέκταρ ξέρουμε είναι η τροφή των θεών. Αλλά είναι και η τροφή των θεϊκών ψυχών. Και οι ψυχές λοιπόν, αν εφελκύσουν ανάλογες ποιότητες, έχουν ανάγκη να τραφούν με τέτοιες ουσίες. Οπότε η οσμή εδώ γίνεται αγωγός μιας λεπτής τροφοδοσίας. Και μέσω της οσμής τρεφόμαστε. Εξάλλου το λέει και ο Ιπποκράτης αυτό, ότι ο αέρας αποτελεί τροφή. Και οι ιατροί μερικές φορές μας λένε αλλάξε τον αέρα. Όχι μόνο επειδή είναι ο αέρας ακάθαρτος, αλλά επειδή δεν είναι ο κατάλληλος. Φανταστείτε τι ποιότητες έχει ο αέρας μέσα σε ένα λιβάδι ανθισμένο, μέσα σε ένα δάσος, μέσα σε μια κοιλάδα που ρέει και νερό, και τι ποιότητες έχει ο αέρας μέσα στην πόλη που είναι γεμάτος καυσαέρια ή έχει ένα σωρό σκόνη ή άλλα και τι άλλο που δεν βλέπουμε. Έτσι, μοιάσματα της πόλης. Όπου εμφανίζεται αυτή η οσμή, θεωρούσαν οι αρχαίοι ότι υπάρχει κάποιο είδος θεοφάνειας ή επιφάνειας. Δηλαδή, στις τελετές εξαλλού που επιδίωκαν οι ιερείς, και όταν μιλάμε τελετές μυστηρίων ή τελετές πολύ σοβαρές και μυστικές, όπως ήταν τα Ελευσίνια, τα Διονύσια και άλλες, αισθανόντουσαν θείες παρουσίες. Τότε, λέει, γινόταν αισθητή μία ιδιαίτερη οσμή, οδμή. Σας δίνω κάποια παραδείγματα. Ο Αισχύλος στον Προμηθέα Δεσμότη, που είναι αλυσοδεμένος στον Κάφκασο, του έρχονται ως παρηγοριά οι ωκεανίδες. Γιατί ο χορός σε αυτή την τραγωδία τον αποτελούν οι ωκεανίδες, οι κόρες του ωκεανού. Όταν πλησιάζουν οι ωκεανίδες, λέει ο Προμηθεύς, «Τις αχώ, τις οδμά προσέπτα μαφεγγής,
ποια ηχό φτάνει στα αυτιά μου, ποια οσμή με αγγίζει αφεγγής. Δεν την βλέπω, αλλά την οσμίζομαι. Άραγε από πού προέρχεται? Είναι θεόσιτος, έρχεται από τους θεούς, ή βρότιος, έρχεται από τους βρωτούς, τους ανθρώπους, ή κεκραμένη, κάτι ανάμεσο. Και λένε οι αρχαίοι σχολιαστές, ήταν οι ωκεανίδες που ευωδίας έπνεων, που εξέπεμπαν μία ευωδία. Δηλαδή αντιλήφθηκε ο Προμηθέας, χωρίς να τις βλέπει, από την ευωδία, από την οσμή. Γιατί λέγεται ότι κάθε θείον εκδηλώνει ένα ιδιαίτερο άρωμα. Και αυτό ήταν ένα χαρακτηριστικό, να ξέρετε, και της μοίησεως. Ότι ο μοιημένος έχει το δικό του άρωμα. Η ζωή ίσως τα έχει ερευνήσει καλύτερα και μπορεί να μας τα πει μετά. Επίσης, στον ομηρικό ύμνο εις Δήμητραν, όταν η Δήμητρα αποκαλύπτει την παρουσία, ότι είναι θεά και δεν είναι μια γυραιά γυναίκα που έψαχνε για εργασία, αποκαλύπτεται, λέει, σε όλη της την θεϊκότητα, γύρας αποσαμένη, εκεί που φαινόταν γυραιά, πετάει το γύρας από πάνω της και καλύφθηκε από ένα κάλος. Ένα κάλος την περιέβαλε και προσέξτε τι λέει, «Οδμή ημερόεσα». Μια οσμή ημερόεσα. Ημερόεσα σημαίνει πάρα πολύ επιθυμητή. Γεννάει ήμερο, δηλαδή κάτι που είναι μπροστά σου και το αισθάνεσαι και το απολαμβάνεις. Θυέντων από πέπλων σκίδνατο. Από τα πέπλα της, δηλαδή της θεάς, απλώθηκε στο χώρο μία θεϊκή οσμή. Το βλέπουμε και στον ομηρικό ύμνο στον Ερμή. Όταν ο Ερμής, σύμφωνα με το μύθο, κλέβει τα βόδια του Απόλλωνου Ηλίου και ο Απόλλων φυσικά ως μαντικός θεός γνωρίζει ποιος του τα κλέψε, κατευθύνεται προς το Κιλίνιον Άντρων, όπου ήταν ο νεογέννητος Ερμής, και όταν φτάνει, λέει, εκεί ο Απόλλων, «Οδμή ιερόεσα διούρεος ηγάθεο κύδνατο». Καθώς πλησίασε ο Απόλλων, απλώθηκε μία οσμή ημερόεσα πάλι σε όλο το όρος, την Κιλίνη. Και τέλος, ένα τελευταίο παράδειγμα που θα σας δώσω, από τον Διόνυσο, όταν ο Διόνυσος συνελήφθη από κάποιους πειρατές, κατά το μύθο, είναι μια από τις περιπέτειες του Διονύσου, συνελήφθη γιατί τον νόμιζαν ότι είναι πλουσιόπεδο και θα τον πουλούσαν ως δούλο και πήγαν να τον δέσουν πάνω στο καράβι και τότε, λέει, το καράβι, στο μεσαίο κατάρτι που τον έδεσαν, πετάχτηκε μία άμπελος και ίνος άρχισε να ρέει και γύρω-γύρω όρνητο οδμή αμβροσίη και γύρω-γύρω απλώθηκε μία οσμή αμβρόσια. Αμβροσία, δηλαδή μία οσμή τέτοια. Βλέπουμε λοιπόν με αυτά τα παραδείγματα ότι η παρουσία, η Θεία Παρουσία και η θεϊκότητα εκδηλώνεται μέσω της οσμής. Ο Αριστοτέλης λέει ότι στα προβλήματα θέτει πολλά ερωτήματα. Γιατί τα ευώδη φυτά και σπέρματα, λέει, έχουν κάποιες συγκεκριμένες ιδιότητες, είναι θερμά και τα λεπτύνει, λέει, η ενούσα θερμότης. Και η οσμή τους αυτή δεν είναι σωματοειδής, αλλά είναι αεριώδης και γενικώς η οσμή γίνεται διαθερμότητα. Η θερμότητα δηλαδή που επενεργεί κάνει την οσμή. Και εξάλλου, λέει, η οσμή θα μπορούσε να είναι ατμός και απορροή. Και γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί το ενυπάρχον θερμόν είναι κινητικόν. Η θερμότητα δημιουργεί κίνηση των μορίων εσωτερικά, ενώ το ψυχρόν του αντίον στατικών και συσταλτικών. Δηλαδή το ψυχρό συστέλει και καταστέλει, πάει προς τα κάτω, ενώ το θερμόν είναι ανωφερές. Γι' αυτό και όλες οι οσμές διαχέονται στον αέρα, γιατί και το αισθητήριο των οσμών βρίσκεται στον εγκέφαλο και πάνε προς τα πάνω. Τώρα, στην αρχαία ελληνική γλώσσα και ιδίως στην ομηρική έχουμε τον ιερέα να παίρνει το όνομά του ακριβώς από αυτή τη διαδικασία. Ο ιερεύς λέγεται στον Όμηρο αριτήρ. Αριτήρ γιατί αναπέμπει τα σαράς. Αρά είναι η ευχή. Οπότε αριτήρ, αυτός που αναπέμπει τις αρές, και
αυτό που χρησιμοποιεί είναι τα αρώματα. Και αρώματα στην αρχαία γλώσσα λέγονται γενικώς όλα τα επιθυμιάματα. Αυτό δηλαδή είτε είναι καιόμενο και πάει προς τα πάνω. Έτσι έχουμε τις λέξεις άρωμα, δηλαδή μια εξατμιζόμενη ουσία στον αέρα, το μύρον, που στην ουσία είναι υγρό, υγρό το οποίο εξατμίζεται, έτσι, μύρον, και τρίτο όνομα, το θυμίαμα, που στην ουσία το θυμίαμα είναι μια καιόμενη ουσία η οποία ανεβαίνει στον αέρα, θυμίαμα. Ειδικά το μύρο, λέει ο Πρόκλος κάπου, ότι το χρησιμοποιούσαν μπροστά στα αγάλματα. Δηλαδή τα λατρευτικά αγάλματα είχαν μπροστά τους κάποιο είδους πινάκιο και είχαν τα μύρα, οπότε καταλαβαίνετε όταν έμπαινε κανείς μέσα στο ναό, γιατί μέσα στο ναό ήταν το λατρευτικό άγαλμα που συνήθως έμπαινε μόνο ο ιερέας και μπροστά στα αγάλματα αυτά είχαν μύρο. Το ίδιο ξέρουμε ότι υπήρχε και στο άγαλμα του Διός στην Ολυμπία. Έμπροσθεν του αγάλματος υπήρχε μια λίμνη όπου υπήρχε ένα ειδικό λάδι και το οποίο διατηρούσε μια υπέροχη ηρεμία πέριξ του αγάλματος και όταν έμπαινε κανείς μέσα είχε την αίσθηση ότι ήταν στον Όλυμπο. Και όλοι είχαν εισέπραταν την ίδια εντύπωση. Φτωχοί, πλούσιοι, μορφωμένοι, αμόρφωτοι. Δηλαδή ήταν ένα έργο αντικειμενικής τέχνης, όπως έχουν πει κάποιοι, προκαλούσε σε όλους την ίδια εντύπωση. Δεν το έχουμε αυτό σήμερα, όπως καταλαβαίνετε, αλλά όμως μπορούμε να καταλάβουμε τι ακριβώς συνέβαινε. Στον Φίλιβο ή περί ειδονής, ο Πλάτων αναφέρει ότι υπάρχουν ειδονές ποικίλες. Λίγοι γνωρίζουν βέβαια ότι ο Πλάτων έγραψε περί ειδονής, γιατί όταν ακούνε ειδονή στη φιλοσοφία πάνε στον Επίκουρο όλοι. Αλλά ο Πλάτων ήδη έχει γράψει ένα υπέροχο σύγγραμμα, τον Φίλιβο, ο φίλος της Ήβης, Φίλιβος. Άρα λοιπόν αυτό το έργο διαπραγματεύεται τα περί ειδονής. Λέει λοιπόν ότι υπάρχουν διαφόρων ειδών ειδονές. Άλλες ειδονές είναι μεικτές, δηλαδή είναι ανάμεικτες από λίπες και ειδονές. Άρα αυτές προσπαθούμε να τις αποφύγουμε. Υπάρχουν κάποιες ειδονές, τις οποίες πρέπει όμως να επιδιώκουμε. Δηλαδή ο φιλόσοφος δεν αποφεύγει τις ειδονές, αλλά αποφεύγει τις μεικτές ειδονές. Αυτές που αργότερα θα γεννήσουν λύπη και μετάνοια. Ποιες είναι αυτές λοιπόν οι ειδονές οι οποίες είναι πιο καθαρές? Μέσα εκεί βάζει και τις οσμές, τα αρώματα. Λέει λοιπόν ότι υπάρχουν ειδονές οι οποίες είναι καθαρότερες από άλλες και μας πάνε προς το ιερό, προς το θείον. Αυτές είναι οι ειδονές που μας δίνουν τα χρώματα, τα σχήματα, η καλαισθησία γενικώς των μορφών. Είναι η ειδονή λοιπόν που μας δίνει η όραση, το χάρμα ειδέστε που έλεγε και ο Όμηρος. Το δεύτερο είδος είναι οι ειδονές των ήχων, όταν ακούμε τους ήχους της φύσεως. Το ποτάμι που κυλάει, τη θάλασσα, το κύμα που σπάει στην ακτή. Όταν ακούμε μουσικούς φθόγους, τη μουσική. Όταν ακούμε επίσης φωνές των πουλιών ή των ανθρώπων οι οποίες έχουν μουσικότητα. Έχουν δηλαδή μια αρμονία μέσα τους. Και δεν είναι φωνές κραυγαστικές, δεν είναι φωνές οι οποίες δεν έχουν αρμονία. Το τρίτο είδος ειδονών που λέει είναι η ειδονή των οσμών, που είναι και το θέμα μας. Είναι οι ειδονές των αρωμάτων. Και γιατί το λέει αυτό? Γιατί λέει δεν μας δημιουργούν κάποια λύπη όταν δεν τις έχουμε. Πότε καταλαβαίνουμε ότι μία ειδονή είναι καθαρή και πότε μη καθαρή, πότε άμικτη και πότε μεικτή? Όταν μας λείπει, δεν βιώνουμε κάποια έλλειψη και κάποια λύπη που δεν την έχουμε. Και όταν την έχουμε, αισθανόμαστε πλήρεις και αισθανόμαστε αυτή ακριβώς την ειδονή. Ειδονή με την έννοια της ευχαρίστησης. Άρα δεν μας δημιουργεί κάποιο είδους λύπης, γιατί λύπη δημιουργείται όταν αισθανόμαστε ότι κάτι ακριβώς μας λείπει. Η λύπη και αυτό που μου λείπει πάει μαζί. Κάτι είμαι κενός σε κάτι ή μου δημιουργεί ένα είδος εθισμού. Άρα λοιπόν οι οσμοί
Μπορώ να την απολαύσω αν είναι φυσική από ένα λουλούδι, αν είναι τεχνητή από ένα άρωμα που θα το φτιάξει ο αρωματοποιός. Δεν μου δημιουργεί εξάρτηση. Συνεπώς, είναι στις ειδονές που τις επιδιώκουμε. Γιατί υπάρχει εντύπωση ότι αυτοί που ακολουθούν τις υψηλές φιλοσοφίες, ας πούμε, όπως είναι η Πλατωνική, η Πυθαγόρια κλπ., με την ειδονή έχουν κόψει κάθε σχέση. Δεν είναι αληθές αυτό. Δεν είναι αποκλειστικότητα του επικουρισμού, και μάλιστα δεν είναι και ο πρώτος ο επίκουρος που μίλησε για την ειδονή των πραγμάτων. Ήταν ο Αρίστιππος, ο μαθητής του Σωκράτους, αυτός που ίδρυσε την ειδονιστική σχολή στην Κυρίνη της Βορείου Αφρικής. Άρα λοιπόν, λέει ο Σωκράτης, και να συμπληρώσουμε, λέει, και μια τέταρτη ειδονή, που είναι αρκετά καθαρή και επιδιώξιμη, και είναι η ειδονή των μαθημάτων. Είναι η ειδονή των φιλοσοφικών μαθημάτων προφανώς, είναι η ειδονή του ειδένε. Είναι η ειδονή του να μαθαίνεις κάτι χρήσιμο. Άρα λοιπόν κρατήστε αυτά τις τέσσερις καθαρές ειδονές, όχι απόλυτα καθαρές, αλλά καθαρότερες σε σχέση με άλλες που ο φιλόσοφος τις επιζητεί. Γιατί χωρίς ειδονή, αν αφαιρέσουμε τελείως την ειδονή, την ευχαρίστηση δηλαδή που μας δίνει η αίσθηση, παύουμε να ζούμε καταίσθηση. Όπως πολύ σωστά επισήμανε και ο προηγούμενος ομιλητής, ο κ. Στυλικίδης, ότι δηλαδή ζούμε καταίσθηση εδώ. Δεν μπορούμε δηλαδή να καταργήσουμε την αίσθηση. Απλώς αυτή η αίσθηση, αυτή η καταίσθηση ζωή, θα πρέπει να αποτελεί τη βάση της πνευματικής μας πορείας, όχι της κατάργησης. Αλλιώς μπαίνουμε σε φάσεις ασκητικές και αρχίζουμε τον πόλεμο με την καταίσθηση ζωή που δεν μας οδηγεί πουθενά. Έτσι λοιπόν αυτό το έχουμε υπόψη και κατ' ουσίαν κλείνω ένα μέρος που ήθελα να σας εισάγω στην έννοια τη σύνδεση με την ιερατική. Πώς η ιερατική δηλαδή έχει γνώση του τι πράττει, τι επιδιώκει, και βεβαίως την ιερατική δεν μπορούμε να την αποσυνδέσουμε από τη φιλοσοφία. Αλλιώς δεν θα μπορέσουμε να δώσουμε εξήγηση για αυτό που κάνει. Η φιλοσοφία χρειάζεται στα πάντα, σε οποιαδήποτε τέχνη ή επιστήμη. Γιατί είναι αυτή που δίνει την ικανότητα να εξηγήσουμε τι είναι αυτό που το κάνουμε και τι θέση έχει μέσα στο σύνολο. Δηλαδή η φιλοσοφία μας δίνει την καθόλου θέαση των πραγμάτων. Και θα πάμε τώρα σε 3 αποσπάσματα του Ηρακλήτου. Ο Ηράκλητος αναφέρει το θέμα των οσμών και της οσφρήσεως σε 3 ενδιαφέροντα αποσπάσματα. Το πρώτο είναι το υπαριθμόν 7 που λέει «περιοσμής». Και λέει μια παράδοξη φράση, όπως συνήθως παραδοξολογεί ο Ηράκλητος, για να μας εισάγει σε κάτι βαθύτερο. Και λέει «Αν όλα τα όντα γίνονταν καπνός, θα τα διαγιγνώσκαμε δια των ρινών, με τη μύτη. Ή πάντα τα όντα καπνός γίγνητο, ρίνες αν διαγνύεν». Περίεργο. Δηλαδή δίνει μια πρωτοκαθεδρία στην οσμή. Και τι σημαίνει αυτό? Αυτό το απόσπασμα το διασώζει ο Αριστοτέλης στο έργο του «Περί αισθήσεως και αισθητών» και λέει ότι εδώ μιλάει για την λεγόμενη καπνώδη αναθυμίαση. Καπνώδη αναθυμίαση λέμε την γενική αναθυμίαση που βγάζει η γη από όλα τα στοιχεία της. Όλα τα στοιχεία της γης ανάμεικτα, αυτό το ονόμαζαν οι αρχαίοι καπνώδη αναθυμίαση, και έτσι το λέει και ο Αριστοτέλης. Και βγαίνει στον αέρα. Το λέει λοιπόν αυτό ο Ηράκλητος, διότι θεωρεί ότι η οσμή είναι κύρια αίσθηση και ότι θα αρκούσε, αν είχαμε μόνο οσμή, να διαγιγνώσκουμε τα όντα. Και γίνεται έτσι η οσμή γνώμων του κόσμου. Μπορούμε δηλαδή να καταλάβουμε κάτι από την οσμή του. Ένας άλλος αρχαίος συγγραφέας, ο Αιλιανός, που έγραψε για τις ιδιότητες των ζώων, λέει ότι ο λαγός, που συνήθως κρύβεται γιατί τον κυνηγάνε, καταλαβαίνει τη διαφορά των εποχών με την μύτη. Δια των ρινών, λέει, την διαφορά των ωρών διαγιγνώσκει τις εποχές. Προφανώς το κάνουν αυτό και άλλα ζώα. Το δεύτερο απόσπασμα του Ηρακλήτου είναι το υπαριθμόν 98 και είναι για την όσφρηση. Κοιτάξτε τώρα εδώ τι λέει εδώ. Μας πάει στην άλλη διάσταση. Και πολύ σωστά επισήμανε και η ζωή στην αρχή ότι η όσφρηση και η οσμή γενικά συνδέει τον κόσμο του αισθητού με την άλλη διάσταση, τον άλλο κόσμο.
εψυχέ οσμώνται καθ άιδεν. Πολύ παράδοξο και μόνο που το ακούει κανείς. Πώς είναι δυνατόν οι ψυχές να οσμίζονται στον Άδη? Έχουν το αισθητήριο της οσφρήσεως? Όχι. Πώς οσμίζονται τότε? Και εδώ τώρα αυτό το απόσπασμα μας το διασώζει ένας μύστης της αρχαιότητας, ο Πλούταρχος, στο έργο του, το άκρος μυστηριακό έργο του περί του εμφαινωμένου προσώπου, το κύκλο της Σελήνης. Και λέει τα εξής. Προσέξτε τα. Όταν οι ψυχές περάσουν στη μεταθανάτια κατάσταση, όσες από αυτές εργάστηκαν σωστά και φιλοσοφικά και κατόρθωσαν να ξεπεράσουν τα πάθη τους, έφτασαν μέχρι τη Σελήνη. Και όταν φτάνουν στη Σελήνη, σταθεροποιούνται, λέει, στο έδαφος της και συμπεριφέρονται όπως οι νικηφόροι αθλητές στους αγώνες, σαν να κέρδισαν κάποιον άθλο. Περιέρχονται, λέει, σε κύκλο τον χώρο και φορούν στεφάνια ευσταθίας πτερών, έτσι λέγονται. Ότι τα πτερά τους δηλαδή, άρα οι ψυχές τους πτεροφυήθηκαν, έβγαλαν φτερά οι ψυχές, αναγώγιον αψάμενη πυρ, για να βγάλει φτερά χρειάζεται το εμπήρια διάσταση, και φτάσαν στη Σελήνη. Και εκεί, λέει, στη Σελήνη μοιάζουν στην όψη με ακτίνες. Και καθώς έχουν πολύ πυρ μέσα στην ψυχή, αυτό τους ελαφρύνει και τις σωθεί προς τα πάνω. Όμως πρέπει να τραφούν και εκεί με κάτι. Και προσλαμβάνουν, λέει, τόνο και δύναμη από τον αιθέρα που περιβάλλει τη Σελήνη. Γιατί τρέφονται από τις τυχούσες αναθυμιάσεις. Από τις αναθυμιάσεις της γης δηλαδή, που φτάνουν μέχρι εκεί. Είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό και επειδή το διασώζει ο Πλούταρχος δεν μπορούμε να το προσπεράσουμε, δεν είναι μυθιστορηματική εξήγηση, είναι μυστηριακή και τα δύο από το μύθο σχετίζονται, αλλά το ένα είναι μυστηριακό, το άλλο είναι μυθιστορηματικό, μην μπερδεύουμε τη συνέχεια του πράγματος. Οπότε λοιπόν είναι πολύ ενδιαφέρον και στην ουσία επιβεβαιώνει αυτό που λέει, όπως ακριβώς λέει και ο Ηράκλειτος, οι ψυχές οσμώνται καθ' άιδεν. Και Άδης δηλαδή είναι ο χώρος ο σεληνιακός. Εκεί τοποθετείται από τον Πλούταρχο και ο λιμώνας της Περσεφόνης. Ότι εκεί φτάνουν οι ψυχές. Έτσι λοιπόν η οσμή θα λέγαμε είναι ένα είδος αναθυμιάσεως που γεννιέται από τη θερμότητα, διαχέεται στον αέρα και έχει πυρώδη φύση. Γίνεται αισθητή δια της οσφρήσεως μέσω της αναπνοής. Γι' αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία το πώς αναπνέουμε. Αναπνέουμε βαθιά, αναπνέουμε συνειδητά και πολλοί εσωτερικοί διδάσκαλοι λένε ότι όλοι αναπνέουμε τον ίδιο αέρα, αλλά αυτός ο αέρας που εκπνέουμε είναι διαφορετικός. Που σημαίνει ότι έχουμε συγκράτηση διαφορετικών στοιχείων. Αφομοιώνουμε δηλαδή διαφορετικά συστατικά. Και όπως λέει και ο Αριστοτέλης, αίσθηση του οσφραντού, δηλαδή αναπνοή, έχουν ακόμα και οι ιχθύες. Δεν υπάρχει μόνο στον αέρα, και αυτό είναι πολύ σημαντική παρατήρηση και δεν την έχω βρει αλλού. Δηλαδή, ακόμα και τα ψάρια, δηλαδή μέσα στο νερό, οδηγούνται στην ανέβρεση της τροφής μέσω κάποιου είδους οσφρήσεως. Άρα η όσφρηση δεν λειτουργεί μόνο στον αέρα, λειτουργεί και μέσα στο νερό. Και καταλήγει σε αυτό το έργο περί αισθήσεως και αισθητών να μας πει κάτι πολύ σημαντικό ο Αριστοτέλης. Ότι τελικά η όσφρηση μεταξύ των 5 αισθήσεων είναι μεσότητα. Είναι μέτρον δηλαδή των 5 αισθήσεων. Το ίδιο το 5 ως αριθμός, και πιθαγορικά να το δούμε, είναι αριθμός της δικαιοσύνης, είναι ένας ζυγός. Οπότε ο μεσαίος αριθμός έχει κάνει 2 από εδώ, 2 από εκεί. Γίνεται διωγός, δηλαδή 2 από εδώ, 2 από εκεί και ισορροπείται το ένα. Άρα μία αίσθηση ούτως ή άλλως θα πρέπει να παίζει το ρόλο της ισορροπίας, του άξονα που ισορροπεί τους δύο ζυγούς. Ο Αριστοτέλης λοιπόν μας αποκαλύπτει σε αυτό το έργο, το περί αισθήσεως και αισθητών, ότι αυτό το ρόλο τον παίζει η οσμή. Γιατί? Διότι βρίσκεται μεταξύ 2 κοντινών αισθήσεων, που είναι η αφή και η γεύση, που λειτουργούν από κοντά, και 2 μακρινών αισθήσεων, που είναι η ακοή και η όραση, που λειτουργούν μακριά. Οπότε η όσφρηση λειτουργεί από κοντά, αλλά λειτουργεί και λίγο μακρύτερα. Με αποτέλεσμα να είναι μεσότητα ανάμεσα στις κοντινές και τις μακρινές αισθήσεις.
Και επίσης το σφραντόν είναι η ιδιότητα των θρεπτικών στοιχείων. Όλα τα ζώα από την όσφρηση οδηγούνται στην τροφή τους. Και εντός του αέρος και εντός του ύδατος, όπως είπαμε. Ο Ηράκλειτος επίσης έχει ένα τρίτο απόσπασμα, το 67, που λέει όταν το πυρ αναμειχθεί με τα θυμιάματα, χάνει ουσιαστικά την ίδια την εμφάνισή του ως πυρ, ανακατεύεται με τα πράγματα και ονομάζεται ανάλογα με την ειδονική οσμή του κάθε θυμιάματος ή του κάθε αρώματος, θα μπορούσαμε να προσθέσουμε. Το πυρ, οπόταν συμμιγεί θειόμασιν, ονομάζεται καθιδονήν εκάστου. Γιατί το κάθε τι, θυμίαμα ή άρωμα, μας δίνει μια συγκεκριμένη ειδονή. Και η ειδονή, όπως ήδη ανέπτυξα, δεν είναι κάτι αποφευκταίο. Χωρίς ειδονή δεν μπορούμε να ζήσουμε. Την ειδονή αναζητούμε εκ φύσεως όλα τα ζώα. Απλώς το πρόβλημά μας είναι ότι δεν μπορούμε να διακρίνουμε τις καθαρές από τις μη καθαρές ειδονές. Σε αυτό μας ανοίγει τα μάτια η ιερατική τέχνη και φυσικά η φιλοσοφία. Έτσι λοιπόν λέει ο Ηράκλειτος ότι τα καθιδονήν εκάστου, αυτό που είναι ειδονικό για τον καθέναν, ξεχνάμε όμως ότι αυτή την ειδονή την ενεργοποιεί το εμπίριο διατρέχον ρεύμα. Σαν να υπάρχει δηλαδή μια εμπύρια ενδοχώρα που διατρέχει τον κόσμο, αυτό το πυρ που τα πάντα γεννά κατά τον Ηράκλειτο, αφού τα πάντα είναι πυρ, πυρός τροπέ τα πάντα. Άρα λοιπόν αυτό το πυρ δημιουργεί αυτή την κατάσταση και εμείς μέσω της οσμής μπορούμε να προσλάβουμε την πιο λεπτοφυή τροφή. Και θα παρακολουθήσετε, αν έχετε παρακολουθήσει ίσως και κάποιες διδασκαλίες του Γκουρτζίεφ, που μιλάει για 4 είδη τροφής, αλλά ήδη αυτά τα γνωρίζουμε και από τον Ορφέα. Ήδη η αποκωδικοποίηση της λέξεως υγεία μας οδηγεί ότι η υγεία, για να την έχουμε, χρειάζεται να έχουμε μια ισόρροπη πρόσληψη των 5 στοιχείων. Ύδατος, ύψιλον, γέας, το γάμα, ιδέας, πυρός, γιώτα εθέρος και του α του αέρος. Δηλαδή, υγεία έχουμε όταν έχουμε μια ισόρροπη και αρμονική πρόσληψη και αφομοίωση των 5 στοιχείων. Αυτό ήταν και το ζητούμενο της υγείας. Και μέσα στους ορφικούς ύμνους μπορούμε να δούμε ότι χρησιμοποιούνται πλήθος αρωματικές ουσίες και θυμιάματα. Έτσι, συνοπτικά σας παρουσιάζω από τα ορφικά θυμιάματα, αυτά που αναφέρονται στους ορφικούς ύμνους, αναφέρονται 8 κατηγορίες, που θα μπορούσαμε να τα πούμε όλα αρώματα, αλλά όμως αναφέρει τη λέξη αρώματα, δηλαδή σε συγκεκριμένους ύμνους. Αναφέρει λοιπόν τον Λίβανο, που είναι το λιβάνι, το μάνα, την λιβανομάνα, που είναι Λίβανος και μάνα σύμικτο, θυμίαμα λέγεται αυτό, την Σμύρνα, τον στήρακα, τον κρόκο, στον ύμνο του εθέρος μόνον, ο κρόκος, τα αρώματα και μια κατηγορία που είναι ποικίλα. Αυτά τα ποικίλα, αυτή την ποικιλία την αναφέρει μόνο στον ύμνο του Πανός του Παντός δηλαδή, και της Μεγάλης Μητρός, της Ρέας, που και αυτή είναι αρχή της ζωογονίας. Σε ό,τι αφορά τώρα τα αρώματα, είναι τα περισσότερα από τους 88 ορφικούς ύμνους, οι 22 ύμνοι, δηλαδή οι περισσότεροι συγκριτικά, έχει αρώματα. Δεν μας λέει τι είδους αρώματα βέβαια, αλλά καταλαβαίνουμε όταν λέει αρώματα, εμείς μετά πρέπει να εννοήσουμε ότι προφανώς θα υπήρχε και κάποιο σχολιαστικό εγχειρίδιο ή ο ιερατικός, αυτός που ασκούσε την ιερατική, θα ήξερε και θα καταλάβετε από τους ενδεικτικά θα σας πω κάποιους ύμνους. Ο ύμνος των άστρων, θυμίαμα αρώματα. Ο ύμνος της Σελήνης, της φύσεως. Ο ύμνος της Ρέας, της Σύρας. Ο ύμνος της Αθηνάς, αρώματα. Ο ύμνος των νυμφών, των ορών. Ο ύμνος του έρωτος, αρώματα. Ο ύμνος των μυρών, επίσης αρώματα. Και εδώ που μας εκπλήσει, ο ύμνος των ευμενίδων. Ευμενίδες είναι οι ερηνίες όταν εξευμενίζονται. Όταν είναι ερηνίες έχει πολύ ισχυρά
θυμιάματα. Όταν είναι ευμενίδες είναι αρώματα. Άρα το άρωμα θα μπορούσαμε να πούμε είναι και μια εξευμενιστική ουσία. Λειτουργεί δηλαδή καταπραγητικά και εξευμενιστικά μέσα από αυτή την πληροφορία. Επίσης του ωκεανού, θυμηθείτε τις ωκεανίδες, θυμίαμα αρώματα. Της εστίας επίσης αρώματα. Και τέλος του ονείρου. Για να ταξιδέψουμε στο πεδίο του ονείρου χρειαζόμαστε το άρωμα. Αρωματικές ουσίες οι οποίες ανοίγουν την κατανόησή μας. Δεν ξέρω τι χρόνο έχουμε, αλλά εγώ ολοκληρώνω για να είμαι σύντομος. Θα κλείσω με κάτι που σχετίζεται, όπως συνήθως κλείνει ο κύκλος του βίου μας, κλείνει με το θάνατο, αλλά δεν τελειώνουν όλα με το θάνατο. Εννοούμε κλείνει, δεν πεθαίνει ο άνθρωπος, πεθαίνει το σώμα του. Έτσι, όπως λέει και ο Πλάτων στο Φέδωνα, δεν πέθανε ο Σωκράτης, πέθανε το σώμα του Σωκράτη. Και όταν τον ρωτάει ο Κρήτον, τι να τρόπον θάπτω μεν σε ο Σώκρατες, με ποιο τρόπο θέλεις να σε θάψουμε, Σωκράτη, λέει, καλά, θάψτε με όπως θέλετε, αν μπορέσετε να με πιάσετε και δεν σας φύγω. Λοιπόν, που σημαίνει ότι ακολούθησε την παραδοσιακή μέθοδο, την πάτρια της Αττικής. Όπως λέει λοιπόν ο σχολιαστής του Φέδωνος, ο Δαμάσκιος, ο τελευταίος αρχηγέτης της Ακαδήμιας, λέει, ακολουθεί, γιατί ο Κρήτον είναι το, ας πούμε, το πνεύμα που φροντίζει τα του Σωκράτους, Κρήτον, έχει την κρίση, λέει, ακολουθεί την παραδοσιακή διαδικασία και σύμφωνα, λέει, με τα πάτρια της Αττικής εδώ γης, το να κλείσεις τα μάτια του νεκρού σημαίνει ότι τον αποκόπτεις από τις ενέργειες τις εξωτερικές και τον στρέφεις προς τα έσω. Μου έκλεισε τα μάτια. Το να λούσεις τον νεκρό σημαίνει ότι τον αποκαθαίρεις από τη γένεση. Το λούιν του αποκαθαίριν της γενέσεως σύμβολων. Πέρα από την πρακτική της χρησιμότητα, λέμε τη συμβολική. Και εδώ είμαστε τώρα και με αυτό κλείνω, το να τον αλείψεις με μοίρα, γιατί άλυφαν τους νεκρούς με μοίρα, αφού πρώτα τους έλουζαν, τους άλυφαν με μοίρα, αυτό πέρα από την πρακτική σημασία ότι εντάξει, για να υπάρχει μια ευωδία, σήμαινε δύο πράγματα. Πρώτον, το αποσπάν από την ύλην. Σημαίνει τον αποσπούσε από την ύλη. Άρα η αρωματική ουσία που εμπεριείχε το μύρο του έδινε την δυνατότητα να αποσυνδεθεί από την υλική του υπόσταση. Και δεύτερον, να προσκαλέσει στην ψυχή του την Θεία Επίπνοια. Έτσι λοιπόν με αυτά, και εγώ περατώνω την εισήγησή μου εδώ και σας εύχομαι να έχετε πάντα Θεία Επίπνοια και να υπάρχει Θεία Επίπνοια καθ' όλες τις ημέρες του συμποσίου και ευχαριστώ για την προσοχή σας.